κόψει τα μοτίβα από την χαρτοπετσέτα όπως σας έδειξα. Τα έχουμε κόψει σε κομμάτια μικρά. Μόνο το μοτίβο που θέλουμε. Παίρνουμε το αυγό. Βάζουμε λίγο ασπράδι για να μπορέσει να κολλήσει η χαρτοπετσέτα, να μην μας φεύγει, να μην κουνιέται. Βάζουμε το μοτίβο και από πάνω βάζουμε το ασπράδι. Όταν θα στεγνώσει δεν θα μυρίζει καθόλου, μη φοβάστε. Και επίσης όταν στεγνώσει μπορείτε να βάλετε και λάδι από πάνω, λίγο λαδάκι, πολύ προσεκτικά για να γυαλίζουν κιόλα, εκτός αν θέλετε να τα αφήσετε έτσι. Κολλάμε προσεκτικά και τις ζάρες, οι οποίες δεν θα φαίνονται μετά. Να το, σχεδόν τελειώνει. Με τον ίδιο τρόπο μπορούμε να καλύψουμε όλο το αυγό. Όπως βλέπετε εγώ δεν βρήκα άσπρα αυγά, είναι καφέ το αυγό μου. Παρ' όλα αυτά βγαίνει πολύ ωραίο το σχέδιο. Έτσι, θα συνεχίσουμε με το υπόλοιπο μοτίβο και μετά θα καλύψουμε και τα από πάνω, θα κόψουμε μικρά κομματάκια. Τώρα θα μικρύνω το άλλο το μοτίβο μου γιατί είναι μικρότερος ο χώρος. Μπορείτε και με το χέρι να την κόβετε τη χαρτοπετσέτα, θα είναι ακόμη πιο ωραία. Είπαμε βάζουμε λίγο ασπράδι. Έτσι. Αυτός είναι ο τρόπος. Σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Θα σας τα δείξω και έτοιμα σε φωτογραφία όταν θα βάλω και το λαδάκι από πάνω. Σας ευχαριστώ πολύ.